Να πω ότι τα καλά νέα είναι ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο ύφεσης από τον περασμένο Φεβρουάριο και η Τουρκία δεν έχει επί του πεδίου, δηλαδή με υπερπτήσεις ή παραβιάσεις, ή επί του διπλωματικού πεδίου, δηλαδή με απειλές, εκβιασμούς, επιστολές των Οργανισμένων Ηνωμένων Εθνών, επιβαρύνει το κλίμα. Αυτό είναι το πρώτο καλό νέο. Το δεύτερο καλό νέο είναι ότι δεν έχουμε ενέργειες ή δεν επιτρέπουν τα δύο μέρη σε ενέργειες να επηρεάσουν αυτό το κλίμα που πάει να διαμορφωθεί. Αυτά είναι τα καλά νέα. Και από ό,τι καταλαβαίνω και εγώ, τα δύο μέρη έχουν επιλέξει να μην επιτρέψουν στις κακές εξελίξεις, στις αρνητικές εξελίξεις που έχουμε στην Κύπρο, να επηρεάσουν αρνητικά την όποια πορεία των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Αυτό δεν αρέσει στη Λευκοσία πάντως καθόλου. Ναι. Απολύτως λογικό. Εγώ αυτό που θέλω όμως να πω είναι ότι ας περιμένουμε, γιατί κακά τα ψέματα δεν μπορούν να μείνουν ανεπηρέαστες οι ελληνοτουρκικές σχέσεις από τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Τώρα μην γελιόμαστε. Όσο και αν πει κάποιος ότι πατάμε ένα pause, έτσι, το βάζουμε σε μία παύση για ένα χρονικό διάστημα, αυτό δεν μπορεί να είναι για μεγάλο χρονικό διάστημα. Και επειδή φαίνεται ότι θα αναλυφθεί και μία πρωτοβουλία από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών τις αμέσως επόμενες εβδομάδες ακόμη σχετικά με το Κυπριακό, που και εκεί τα πράγματα, όπως αντιλαμβάνεστε και γνωρίζετε πολύ καλά, δεν είναι καθόλου εύκολα. Η Τουρκία με τους Τουρκοκύπριους και την ηγεσία των Τουρκοκυπρίων, γιατί αυτό δεν αφορά όλους τους Τουρκοκύπριους, αλλά αφορά τον Τατάρ και ένα κομμάτι των Τουρκοκυπρίων, μιλούν για διχοτόμηση ουσιαστικά ή θέτουν ως προϋπόθεση την αναγνώριση των Τουρκοκυπρίων ως ισότιμης οντότητας με τους Ελληνοκύπριους που είναι κράτος, προτού ξεκινήσει οποιαδήποτε διαπραγμάτευση, ενώ η Κυπριακή Δημοκρατία, όπως και η Ελλάδα, μένουν πιστές και με βάση τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών στη θέση περί διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Εκεί λοιπόν υπάρχει μεγάλη απόσταση. Επίσης, ναι, η διπλωματία είναι η τέχνη και όχι η πολιτική, θα έλεγα εγώ, είναι η τέχνη του εφικτού, και ναι, η διπλωματία είναι για να υπερβαίνει εμπόδια και αυτό που φαντάζει απίθανο να γίνεται πιθανό. Από την άλλη, πρέπει να σας πω ότι δεν είμαστε και τόσο αισιόδοξοι, γιατί έχουμε και μια αλαζονική, πέραν από αναθεωρητική, μια αλαζονική διάθεση από πλευράς Τουρκίας, η οποία θεωρεί ότι επειδή μπορεί και κάθεται, και αυτό θέλω να το κρατήσετε, επειδή μπορεί και κάθεται σε πολλά τραπέζια διαπραγμάτευσης, είναι για τη Λιβύη, είναι για τον Κάφκασο, είναι για τα σιτηρά. Θεωρεί λοιπόν ότι επειδή μπορεί και κάθεται σε πολλά τραπέζια διαπραγμάτευσης, ότι αυτό της δίνει την δυνατότητα να το εξαργυρώνει κατά κάποιον τρόπο και σε άλλα πεδία. Ή, να το πω ανάποδα, θεωρεί ότι η καλή διάθεση που δείχνει απέναντι στην Ελλάδα μπορεί να εξαργυρωθεί τα άλλα πεδία που επίσης την ενδιαφέρουν. Και για μένα εδώ είναι το κλειδί, αν μου επιτρέπετε. Δηλαδή, εμείς δεν θέλουμε. Ξέρουμε ότι η σχέση πλέον Τουρκίας-Δύσης είναι συναλλακτική. Θέλουμε όμως και κάποιους κανόνες, όπως λέει ο Μενέντες πολύ καθαρά. Δεν θέλουμε την Τουρκία να σταματήσει την εκδήλωση των καλών της προθέσεων απέναντι στην Ελλάδα την ύφεση. Θέλουμε, αν πραγματικά εννοεί αυτές τις καλές προθέσεις, να πάει ένα βήμα παρακάτω και να το δείξει επί του διπλωματικού πεδίου, με το να κάνει κάποιες ενέργειες που μπορούν να φέρουν τις δύο χώρες πιο κοντά. Γιατί κακά τα ψέματα οι χώρες αποκλίνουν λόγω του ότι η Τουρκία έχει μια ατζέντα τόσο μαξιμαλιστική, ώστε καμία χώρα στη θέση της Ελλάδας και καμία κυβέρνηση στη θέση της ελληνικής δεν θα μπορούσε πραγματικά να μπει σε συζήτηση. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Έχουμε πάει πολλά βήματα παρακάτω μας στη δημόσια συζήτηση εδώ, διότι ακούω και διαβάζω πολλούς που λένε ότι είμαστε έτοιμοι να κάνουμε παραχωρήσεις, να κάνουμε υποχωρήσεις, να δώσουμε πράγματα, ανταλλάγματα κτλ. Ήταν, αν μου επιτρέπετε, άσοχος ο όρος που χρησιμοποίησε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός σε μια συνέντευξή του στην τηλεόραση του Sky, και από εκεί κάποιοι πιάστηκαν για να κάνουν την κριτική τους. Όμως στην πραγματικότητα, αν θέλουμε να δούμε στη διάσταση την πραγματική πώς έχει η κατάσταση, πρέπει να πούμε ότι με την Τουρκία φτάσαμε στα πρόθυρα μία σύραξης μεταξύ Αυγούστου και Οκτωβρίου του 2020, όταν το Roots Race έκανε τις κλινικές έρευνες νοτίως του Καστελορίζου, προφανώς σε ανοριοθέτη περιοχή και προφανώς παρανόμως. Με την Τουρκία ήμασταν σε μια πάρα πολύ μεγάλη ένταση που για πρώτη φορά στα χρονικά στην δημόσια συζήτηση επικρατούσε η Ελλάδα, και η Ελλάδα που ποτέ δεν ήταν προτεραιότητα, είχε γίνει προτεραιότητα για πάρα πολλές εβδομάδες, για αρκετούς μήνες, με επιθέσεις και με δηλητηριασμό της τουρκικής κοινής γνώμης ως προς τις προθέσεις της Ελλάδας και ως προς το ότι η Ελλάδα είναι μια εχθρική χώρα, αλλά λοιπόν καλλιεργήθηκε η εχθροπάθεια
από πλευράς τουρκικής ηγεσίας και τουρκικών μέσων μαζικής ενημέρωσης που ελέγχονται κατά 90% από την τουρκική ηγεσία. Έτσι. Και τώρα προσπαθούμε να μαζέψουμε αυτό που κάποιοι θα έλεγαν τα ασημάζευτα. Δηλαδή θα πρέπει να ξαναδούμε, υπάρχει η δυνατότητα να αποκαταστήσουμε τους διάβλους επικοινωνίας. Σας θυμίζω ότι είχαμε το περιώνυμο Μητσοτάκης γιοκ του Ερντογάν, όπου μετά το Μητσοτάκης γιοκ του Ερντογάν κόπηκαν όλες οι επαφές σε όλα τα επίπεδα ανάμεσα στις δύο χώρες. Το θυμάστε φαντάζομαι, έτσι. Ναι, λοιπόν, πρέπει λοιπόν να ξαναπιάσουμε το νήμα, ξεκινώντας πρώτον από αυτό. Δηλαδή, μπορούμε να αποκαταστήσουμε τους διάβλους επικοινωνίας και εφόσον τους αποκαταστήσουμε τους διάβλους επικοινωνίας, μπορούμε να κάνουμε το επόμενο βήμα που είναι να αρχίσουμε να κουβεντιάζουμε τα ζητήματα, όχι απαραίτητος όλα μαζί, αλλά να καλλιεργούμε ταυτόχρονα και ένα σχετικό κλίμα εμπιστοσύνης, γιατί σχετική μπορεί να είναι η εμπιστοσύνη ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία. Και εφόσον καλλιεργήσουμε αυτή τη σχετική εμπιστοσύνη, μπορούμε να την εμπεδώσουμε, μπορούμε να έχουμε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, τα οποία μέτρα θα μας βάλουν σε μια λογική ότι αν μη τι άλλο είμαστε σε ένα άτυπο μορατόριο, αλλά χρήσιμο και κρίσιμο ανάμεσα στις δύο χώρες, μορατόριου δηλώσεων, μορατόριου ενεργειών, μορατόριου έκδοσης ναύτεξ, μορατόριου σεισμικών ερευνών κτλ. Όλα αυτά δηλαδή που πλήγωσαν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις το περασμένο διάστημα. Αν μπορούμε να τα κάνουμε αυτά, προφανώς κάποια στιγμή μέσα σε ένα, ας το πούμε, καλύτερο κλίμα, μπορούμε να αρχίσουμε να συζητάμε. Φαντάζεστε ότι αν το πρώτο θέμα που αρχίζουμε να συζητάμε είναι αυτό που ξέρουμε ότι διαφωνούμε κάθετα και οριζόντια, βλέπε Κύπρος, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αφήνεται ή πρέπει να αφαιθεί το αντίθετο το κυπριακό ζήτημα εκτός. Αν αρχίζουμε λοιπόν να συζητάμε τα πάρα πολύ βαριά, η εκτίμηση είναι ότι μπορεί το κλίμα αυτό εμπιστοσύνης που θέλουμε σταδιακά να καλλιεργήσουμε να πάει περίπατο.